Στην προηγούμενη έρευνά μας, σε αυτό το σπίτι, υπήρξαν στιγμές που μας έκαναν να πιστέψουμε πως κάτι μέσα στον χώρο επέμενε σε ένα συγκεκριμένο πρόσωπο. Τον Θεόφιλο. Οι ενδείξεις που πήραμε τότε μας οδήγησαν σε μία απόφαση. Να επιστρέψουμε. Αυτή τη φορά όμως, χωρίς εμάς. Μόνο εκείνος. Και επιστρέψαμε. Αυτή τη φορά όμως ο Θεόφιλος πήγε πραγματικά μόνος. Πήρε τον εξοπλισμό, πήρε το αυτοκίνητο και επέστρεψε στην τοποθεσία χωρίς κανένα άλλο μέλος της ομάδας μαζί του. Από τη στιγμή που ξεκίνησε μέχρι τη στιγμή που ολοκλήρωσε την έρευνα, δεν υπήρχε κανείς εκεί για να τον βοηθήσει, να τον καθησυχάσει ή απλώς να βρίσκεται δίπλα του. Για πρώτη φορά θα πραγματοποιούσε μια ολόκληρη έρευνα μόνος του. Όμως αυτό που ακολούθησε ήταν πολύ διαφορετικό από αυτό που περιμέναμε. Οι συσκευές δεν μας έδωσαν κάτι ουσιαστικό. Δεν υπήρξε κάποια ξεκάθαρη ένδειξη που θα μπορούσε να παρουσιάσουμε ως αποτέλεσμα. Ο χώρος που την προηγούμενη φορά έμοιαζε να ζητά την παρουσία του Θεόφιλου, αυτή τη φορά παρέμεινε σιωπηλός. Αλλά μέσα σε αυτή τη σιωπή συνέβη κάτι άλλο. Για πρώτη φορά ο Θεόφιλος κατάλαβε τι σημαίνει πραγματικά να ερευνάς μόνος, να κάνεις solo. Χωρίς κάποιο δίπλα σου, χωρίς να επιβεβαιώσει έναν ήχο, χωρίς μια δεύτερη παρουσία να σου δίνει ασφάλεια, χωρίς να μπορείς να στραφείς σε κάποιον όταν κάτι μέσα στο σκοτάδι τραβήξει την προσοχή σου. Και όταν τελικά αποφάσισε να φορέσει τα ακουστικά της έρευνας, τα πράγματα έγιναν ακόμα πιο δύσκολα. Τα μικρόφωνα που έχουμε τοποθετημένα μέσα στον χώρο μεταφέρουν στα ακουστικά όχι μόνο τη φωνή του ερευνητή, αλλά ολόκληρο το ηχητικό περιβάλλον γύρω του. Κάθε τρίξιμο, κάθε χτύπος, ο αέρας, ένα ζώο έξω από το σπίτι, ένας ήχος που δεν μπορείς εκείνη τη στιγμή να αναγνωρίσεις. Όλα ακούγονται. Και όταν είσαι μόνος, μέσα σε ένα εγκαταλειμμένο σπίτι, μέσα στη νύχτα, αρχίζεις να ακούς ακόμα και πράγματα που πριν ίσως να αγνοούσες. Αυτό που θα δείτε λοιπόν δεν είναι μια έρευνα γεμάτη ενεργοποιήσεις. Είναι κάτι διαφορετικό. Είναι η πρώτη solo έρευνα ενός ανθρώπου που μέχρι σήμερα είχε πάντα κάποιον δίπλα του. Και ίσως τελικά το μεγαλύτερο πείραμα αυτής της βραδιάς να μην ήταν αν το σπίτι θα απαντούσε στο Θεόφιλο, αλλά το πώς θα αντιδρούσε ο Θεόφιλος. Όταν το σπίτι δεν απαντούσε καθόλου. Καλησπέρα. Περίμενα τον Νίκο, Αντί για τον Νίκο έχω τη φίλη του Νίκου. Τη θυμάστε? Όπως είδα στο προηγούμενο επεισόδιο, δεν γίνανε και πολλά πράγματα. Και την ώρα του διαλύματος χτύπησε το ρέμποτ το ξύλινο, το μαύρο, που χτυπάει πολύ δύσκολα. Και είναι που λέγαμε ότι να έρθουμε solo, να έρθω εγώ solo. Γι' αυτό και λέτε τώρα εμένα. Τι λες? Θα το δεις συνέχεια. Σε βλέπω. Κάτι κατάλαβα. Γιατί με φορτισμένη μπαταρία, παιδιά, έκλεισε το λέζερ. Ποιος είναι εδώ? Θες να μου απαντήσεις? Ποιος ξαγοράστηκε? Ξεκινήσαμε λίγο με χαβαλέ την προηγούμενη φορά. Και ίσως να μην του άρεσε ό,τι ήταν αυτό εδώ πέρα. Γι' αυτό να μην είναι η παρουσία μας. Ή μπορεί να μην ταιριάζαμε ενεργειακά. Θυμάστε, το είδατε. Εγώ, ο Άλεξ και ο Νίκος.
Και πάμε σήμερα να δούμε τι θα δούμε. Γιατί μόλις είπαμε να έρθει ο Θεόφιλος μόνος του. Ντιν! Το ρέμπο το μαύρο. Είμαι εδώ 3/4. Τώρα άνοιξα την κάμερα. Δεν έχει βαρέσει τίποτα. Κάτι κάνει κάπου. Κάτι ακούω. Ένα μυδρό τιν. Εδώ έχουμε βάλει το λέιζερ. Το βλέπετε. Σε αυτό το δωμάτιο θα αράξω μετά προς το τέλος. Έχω βάλει σχεδόν παντού cardboard και στο κάδρο αριστερά μου και δεξιά μου κάτω στο πάτωμα και το μαύρο το REM-pod. Σε αυτό το δωμάτιο έχω το laser και το millimeter μέσα. Εδώ στο προθάλαμο έχω το Bell, το Dash REM-pod. Έχω βάλει ένα μικρόφωνο εδώ πέρα στο ντουλάπι που κάτι μας έδειξε στην προηγούμενη έρευνα. Αλλά μας έδειξε το θεό χώρο. Έχω τις κάμερες έτοιμες, τις υπόλοιπες για night vision. Έχω μια MF εκεί πέρα. Οπα, να πέσουμε. Και μέσα στο χώρο, στη μέσα κουζίνα. Μισό. Εδώ έχω το music box. Το Dash REM-pod το παλιό. Μέσα. Εγώ είμαι αυτός. Music box. Και ένα μικρόφωνο εδώ πέρα. Έχω τα ακουστικά, θα ξεκινήσω. Βάλω τα ακουστικά, να πω όλο το χώρο. Και να δούμε τι θα γράψουμε. Είμαστε εδώ. Καλησπέρα, είμαι ο Θεόφιλος. Λογικά με θυμάσαι γιατί πρόσφατα ήρθαμε με τα παιδιά, με τον Νίκο και τον Άλεξ. Ήρθα πάλι γιατί την ώρα του διαλύματος που κάναμε έξω στην αυλή τσιγάρο. Παύση. Είναι ο δρόμος δίπλα και θα ακούτε λίγο αμάξια, ψιλοφασαρία, κάτι. Γι' αυτό μας συγχωρείτε γι' αυτό, είναι το μέρος τέτοιο. Να συνεχίσω τώρα. Την ώρα του μας που είμαστε στην αυλή, μόλις είπαμε να έρθω μόνος μου, λειτουργήσε το μαύρο το REM-pod. Και έτσι αποφασίσαμε να έρθω μόνος μου σήμερα. Αν είσαι ακόμα εδώ μαζί μας, αν είναι κάτι εδώ, έχεις όλες τις συσκευές που ανέφερα πριν λίγο. Μπορεί να πας κοντά, να τις ενεργοποιήσεις και θα καταλάβω την παρουσία σου. Αν είναι κάτι εδώ. Μπορεί να μην είναι τίποτα. Γιατί όπως λέμε, δεν έχουν όλα μέρη κάτι παραφυσικό. Μπορεί να είναι κάποια ενέργεια, μπορεί να περνάει ένα καλώδιο από κάτω, ένας αγωγός νερού. Έχει ένα πηγάδι απ' έξω, βέβαια είναι... δεν έχει μέσα νερό. Δεν ξέρω να βάλεις το EMF τώρα, δεν ξέρω να φαίνεται στο πλάνο. Κάτι γυάλιση. Αλλά αν είναι κάτι εδώ μαζί μας, μπορεί πάλι να επικοινωνήσει. Ό,τι είναι αυτό. Εδώ είναι το πηγάδι. Πολύ παθή. Θέλει λίγο προσοχή ο χώρος. Εγκαταλειμμένος. Έχει περάσει
Πολλοί κόσμος από εδώ, από ό,τι βλέπεις στα πλάνα. Έχει πάρα πολλά πράγματα. Λοιπόν, δεν θα επικεντρωθώ τόσο πολύ στην κυρία. Ο Άλεξ κόλλησε πάνω σε αυτή. Μόλις είδε το κάδρο, εκεί πάνω της, ότι είναι αυτή εδώ. Μπορεί και να είναι. Δεν μου φαίνει κάτι ότι είναι από αυτό το χώρο, παρά ότι βανδαλίστηκε κάποιος άλλος χώρος και βρέθηκε αυτή εδώ. Αυτό το κάδρο, αυτή η κυρία. Μας θυμάσαι ότι είναι εδώ. Θυμάσαι το χαβάλε που κάναμε στην αρχή. Είναι κάτι εδώ. Σε ξαναρωτάω. Έχεις τόσες συσκευές εδώ πέρα. Κάμερες, συσκευές που μπορείς να αντλείς την ενέργεια, να αντλείς την μπαταρία τους, να χρησιμοποιήσεις και να είσαι στην επικοινωνία. Έχω εδώ μερικά cardboard. Πάμε να πας κοντά. Αν και το είδες και πριν τα άστινα. Αν είναι κάτι εδώ. Πάμε να πας κοντά. Αυτά θα λειτουργήσουν, δεν θα τα πειράξεις, μόνο να περάσεις δίπλα τους. Είναι και πρώτη μου φορά. Αυτή η μουτσούνα, εδώ. Μήπως ενοχλεί το άσπρωτο φως? Αν ναι, κάνει να ανοίξω. Ακούω μια συσκευή, να το αλλάξω, να αλλάξω φωτισμό. Αν και δεν νομίζω να σε επηρεάζει το φως. Δεν απαντάς. Δεν πειράζει. Το αλλάξω εδώ μόνο μου. Πάμε σε ένα κόκκινο. Τώρα μήπως είναι καλύτερα για σένα? Δεν έχεις συνηθίσει σε φώτα. Μόνο το φως της μέρας. Μήπως είσαι αδύναμο? Θα να σε βοηθήσω με μια άλλη συσκευή που την είχαμε και τις προάλλες. Τον κώδιο που βγάζει λέξεις. Μπορείς να κάνουμε κάτι από τα συμφαζόμενα. Να βοηθούμε. Ωραία. Κάνει και ένα rect. Τώρα μήπως θα βοηθήσει καλύτερα αυτό? Ψάχνετε για εμένα. Εσένα ψάχνουμε, ναι. Θες να έχουμε σε καλύτερη επικοινωνία? Θες να λειτουργήσει κάποια συσκευή? Εδώ μπροστά μου, εδώ που κοιτάω, έχω το laser. Αν περάσει μπροστά του, θα μου δείξει σημάδι ότι κάτι είναι εδώ. Στο βάθος εκεί που κοιτάω. Άλλοτε. Το έχεις ξανακάνει, ναι, την προηγούμενη φορά. Που ήταν στο δωμάτιο μέσα το laser. Τώρα τα αλλάξαμε θέση. Έχουμε βάλει και το music box και φέραμε το laser εδώ. Παίρνεις μπροστά του και ανάβανε διάφορα λαμπάκια. Μπλε, κόκκινα,
πράσινα, κίτρινα, ανάλογα την απόσταση που ήσουνα. Ρολόι. Υπάρχει κάποιο ρολόι εδώ μέσα? Ή θέλω να σου πω τι ώρα είναι? Ή, μήπως εννοείς το κυκλάκι εκεί πέρα που έχει? Που είναι σαν ρολόι, που είναι στο κιλό. Τι θες να πεις με το ρολόι? Δεν με βοηθάς. Δεν ήθελα να σου κάνω κακό. Ούτε εσύ μπορεί να μου κάνεις κακό. Έχω έρθει με σεβασμό να έρθω απλά σε μια επικοινωνία. Την προηγούμενη φορά το κάναμε λίγο χαβαλέ στην αρχή. Μετά σοβαρέψαμε λίγο. Και τώρα ήρθα μόνος μου. Άρχοντας. Άρχοντας. Που ήρθα μόνος μου. Ωραία. Άρα θες να έρθω σε επικοινωνία. Ή θέλεις να έρθω μόνος μου? Μήπως θυμάσαι το όνομά σου? Θυμάσαι κάτι από σένα? Όπως επικοινωνείς μαζί μου με αυτή τη συσκευή που κρατάω στο χέρι μου, που λέει λέξεις, έτσι μπορείς και με τις υπόλοιπες συσκευές. Θα καταλάβω την παρουσία σου. Και σε λίγο θα φορέσω τα ακουστικά. Πού είμαι? Δεν ξέρω που είσαι. Πού μπορεί να βρίσκεσαι? Αυτή τη στιγμή είμαστε σε μια παλιά οικία εγκατελειμμένη. Έχει περάσει κόσμος και κόσμος από εδώ. Από αυτά βλέπω στο πάτωμα, στρώματα, ρούχα, αντικείμενα σπασμένα και ο χώρος έχει βανδαλιστεί. Από κάτι πάθρα στρωμένα κλπ. Είσαι σε μια παλιά οικία. Ζούσες εσύ εδώ? Ή είσαι περαστική? Περαστικός, ό,τι είσαι. Παιδιά, συγγνώμη για τους ήχους, έχει πολλά τζάμια κάτω. Δεν γίνεται να μην πατήσω κάπου και να μην ακουστεί κρακ-κρακ. Έχει πολλά τζάμια. Σκουπίδια, ακριβώς. Σκουπίδια έχει πάρα πολλά. Και δεν γίνεται να μην κάνω φασαρία. Στα ακουστικά σας τώρα ακούγεται κάπως. Δηλαδή τώρα αυτή την έρευνα μην τη δείτε με παρέα. Και όπως και δίποτε φορέστε ακουστικά. Είναι άλλη εμπειρία. Βγήκαν πάλι στην αυλή. Έχει σκουπίδια, όντως, έχει σκουπίδια. Σατανικός. Σατανικό το σχέδιο μου. Δεν είναι σατανικό. Είναι... Λέω εδώ στον κόσμο που μας βλέπει ότι μια τέτοια έρευνα που δεν μας δίνει και πολλά δεν πρέπει να την δούμε παρέα. Πρέπει να τη δει ο καθένας μόνος του. Γιατί εκεί είναι που τον τριγκάρει τον άλλον. Όταν είμαι παρέα, ειδικά τέτοια, αφού δεν μου δίνεις κάτι τόσο πολύ, και να βάλω και ακουστικά, γιατί θα ακούν τον ήχο τρισδιάστατο. Οπότε το σατανικό το είπες καλοπροαίρετα. Μπορεί να είναι και κίνδυνος, να μην πω από εδώ, τώρα που ερχόμουν. Ωστόσο, παιδιά, για σόλο, κάθε λέξη πετάει και μάπα να πει, τρίχα κάγκελο. Όταν είσαι σόλο. Κίνδυνος. Έχει κάτι επικίνδυνο εδώ? Δεν θες να μπω, θες να βγω πάλι, να πάω γυρίσω πίσω?
Το δίπλα χώρο της οικίας. Φυλακισμένος. Είσαι φυλακισμένο. Σε έχει φυλακίσει κάποιος, δεν σε αφήνει να μιλήσεις, να επικοινωνήσεις, να κάνεις τα που θέλεις. Ή έχεις εγκλωβιστεί. Θες πόξα. Ή έχεις εγκλωβιστεί σε αυτόν τον χώρο. Πέθανε ο φυλακισμένος. Πέθανε κάποιος εδώ, μου λέει πληροφορίες για κάποιον άλλον, να. Έφυγα από εκεί αφού είναι κίνδυνος. Μαγνητικό πεδίο εδώ. Μάλλον μπράβο. Ντάς. Ντάς το πολύ ψηλό. Μπράβο. Ευχαριστώ. Κάτι πρέπει να κάνεις. Μπορείς να με νιώσεις. Μπορώ να σε νιώσω γιατί μόλις άναψα το λαμπάκι εκεί πέρα, ένιωσε και ένα ρίγος. Να σε νιώσω να με ακουμπήσεις, δεν μπορείς. Ούτε εγώ μπορώ να σε ακουμπήσω. Τι κάνει αυτό. Συγγνώμη λίγο, παιδιά. Σε βλέπω. Κάτι κατάλαβα. Γιατί με φορτισμένη μπαταρία, παιδιά, έκλεισε το λέζερ. Δεν κάνει τίποτα. Το βάλω σταθερό αυτό. Να δω την μπαταρία. Φιλικός. Φιλικός. Είσαι θηλυκή οντότητα. Ενέργεια, ό,τι είναι αυτό. Πίσω και αυτό εδώ. Για να δούμε. Αυτό φορτίζει. Έτσι φορτίζει. Άλλο φορτισμένο. Και δεν κάνει τίποτα. Ωραία. Όπως ρούφηξες την ενέργεια του λέιζερ, γιατί μάλλον την τράβηξες για να μπορείς να είσαι επικοινωνία μαζί μου, λογικά, ή την τράβηξες για να μην βλέπω την παρουσία σου. Άγιος. Άγιος. Δεν θες να βλέπω την παρουσία σου. Κρύβεσαι. Σε ενοχλεί αυτό που κάνω. Σε ενοχλεί που είμαι εδώ πέρα, που βρίσκομαι εδώ πέρα. Δεν το κάνουν συχνά. Βασικά σχεδόν ποτέ. Από αυτή την οικία, συγγνώμη παιδιά, περνάει αεροπλάνο. Άλλο κάνα τερθάνο. Πάμε πάλι. Δεν το κάνω και συχνά γιατί δεν υπάρχει κάποια Συνείδηση. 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 Να σου άρεσε περισσότερο. Ωστόσο, παιδιά, έχουμε βάλει μικρόφωνο, όπως σας δείξαμε, σε 2 χώρους έξτρα και το δικό μου. Τα ακουστικά τα έχω φορέσει ακόμα, γιατί... εντάξει, πότε solo. Άλλο να είσαι μαζί με κάποιον να... και αυτά να με βλέπουνε. Άλλο να είσαι μαζί με κάποιον και να έχετε ακουστικά. Και άλλο να είσαι μόνος. Τα εύσημά μου στον Νίκο για τα solo που κάνει, που φοράει και τα ακουστικά.
Θες να κλείσω το φως, αυτό το κόκκινο? Αμπάρι. Απάρει, τώρα πήρε μπρος το λέιζερ πήρε μπρος. Το λέιζερ πήρε μπρος μόνο του, παιδιά. Είναι εδώ. Είναι εδώ. Του ξαναδώσω ενέργεια. Τα χρειάστηκα. Ποιος είναι εδώ? Αραπάζω, είπες αραπάζω και άναψε το λέιζερ. Τρελό. Το είδατε. Το άνοιξα, το έκλεισα, το άνοιξα, το έκλεισα, τίποτα. Το άφησα ανοιχτό. Θα το ανοίξω το spirit box. Ένα τηλεφωνάκι. Νικολάη. Νικολάη είναι ο Νίκος που ήμασταν την προηγούμενη φορά μαζί εδώ, ο Καράφλας, που έδινε πόνο στην αρχή και είχαμε το χαβαλέ. Εκτός αν λένε εσένα Νικολάη. Εκτός αν ήρθες στο χώρο κάποιος Νικολάη. Τι ισχύει από όλα αυτά? Δεν μου έχεις δώσει κάτι έμπρακτο. Δεν έχουμε τον απόλυτο συντονισμό, συγχρονισμό να πω ότι κάτι γίνεται εδώ. Ένα. Τέλεια. Ωραία. Είναι χέσιμα τα ακουστικά γιατί ακούς τα πάντα. Ακούω και τη φωνή το μικρόφωνο εδώ. Ακούω τα βήματά μου. Και αν κάτσω ακίνητος και ακούσω κάτι, είναι από τα άλλα δύο δωμάτια. Τέλεια. Μαγεία. Κάτσε εδώ, είπε τι τραγή που το έχω, δεν ακούω τίποτα. Είπες, μαγεία. Ναι, είναι μαγικό. Είναι μαγικό. Και όσο οι θεατές μας βλέπουν αυτή τη στιγμή τυφλά ακουστικά, είναι μαγικό. Αλλά, επειδή περιβάλλουμε στον χώρο και δεν σ' ακούω, θα πάρω το μικρόφωνο από εδώ. Και θα το βάλω εδώ, μαζί σου. Τι συνέβη? Τι συνέβη? Αυτό θέλω να μάθω. Αυτή τη στιγμή πήρα το μικρόφωνο. Αν ρωτάς τι έκανα τώρα, πήρα το μικρόφωνο από το μέσα στο δωμάτιο, να το βάλω δίπλα σε αυτή τη συσκευή για να σας ακούω. Έχω φορέσει ακουστικά και μπορώ να σας ακούσω από παντού. Μπορώ να σε ακούσω από παντού. Κάτι ακούστηκε. Νίκος στο μοντάζ. Δες το. Και μπορώ να σας ακούσω από παντού. Μπορώ να σε ακούσω από παντού. Κάτι ακούστηκε. Και μπορώ να σας ακούσω από παντού. Μπορώ να σε ακούσω από παντού. Κάτι ακούστηκε. Μπορώ να σε ακούσω από παντού. Κάτι ακούστηκε. Θες να κάνω ένα διάλειμμα? Δίπλα σου. Δίπλα μου. Πού δίπλα μου? Εδώ έξω που είμαι. Γάμο τα γέλια.
Στο δίπλα χώρο ή εννοείς δίπλα μου τώρα το δωμάτιο που είναι εδώ από πίσω με το λέιζερ. Ή δίπλα εκεί που είναι το άλλο μικρόφωνο με το... Είμαι από κάτω. Από κάτω δεν έχει κάτι. Από εδώ κάτω πατάω καμιά κατσέδα. Ναι. Πού από κάτω είσαι? Θα τη βάλω λίγο σταθερή κι αυτή. Όχι, πάω λίγο έξω. Τι έπαθα? Δεν ξέρω τι έπαθες. Θες να μου πεις εσύ? Μπορείς? Μπορείς να καταλάβεις τι έπαθες? Λογικά είσαι νεκρό. Αν δεν είναι κάτι άλλο, από παράλληλο σύμπαν, οτιδήποτε άλλο ή δεν κάνουμε μελίτε, ή δεν είναι από εδώ. Λογικά είσαι νεκρό, νεκρή, όχι εσύ. Παρακαλώ, συνεχίστε. Εγώ σε ρωτάω τόση ώρα, εσύ απάντησέ μου. Τι είναι εδώ μαζί μου? Μπορείς να πεις το όνομά σου? Εγώ εδώ είμαι, κάνω έρευνες, εσύ πρέπει να μου μιλήσεις. Πέρα από τη συσκευή που λες λέξεις και αυτό με το λέιζερ που έδειξες λίγο την παρουσία σου, δεν μου έχεις δημιουργήσει κάτι άλλο. Δεν έχεις λειτουργήσει κάτι άλλο. Δεν τα έχω κουνήσει βέβαια κι εγώ, που το κάνουμε συχνά από τα παιδιά. Αλλάζουν χώρους συσκευές, γιατί δεν λειτουργούνε. Αλλά τώρα είμαι solo. Έχω μπερδευτεί. Έχεις μπερδευτεί. Με τι έχεις μπερδευτεί? Με τόσες πολλές συσκευές. Μία από αυτές πήγαινε κοντά σε μία από αυτές και θα ανάψει. Θα κάνει, θα βγάλει έναν ήχο, ένα λαμπάκι, ένα κάτι. Μάλισον. Μάντισον. Ποια είναι αυτή η Μάντισον? Το έχεις ξαναπεί και σε άλλη. Νικολάη, Μάντισον. Πρέπει να τσιγάρω, παιδιά. Μάια. Μάγια. Τώρα μου συστήνεστε, είστε πολλές ενέργειες εδώ μέσα. Δεν είπες Νικολάη, Μάντισον, Μάγια. 3 άτομα. Μιμήτα. Α, όχι. Το λέζερ, ξαναπήγε μπρος. Μισό λεπτό. Πιθανόν Γιατί είμαι εδώ. να τελείωσε η μπαταρία του. Γι' αυτό και όσον ζεστό, φορτίζει λίγο, δηλαδή μαζεύει την ενέργεια η μπαταρία της μέσα της, φεύγουν τα κυκλώματα και ξαναενεργοποιείται. Πιθανόν. Ή είναι κάτι παραφυσικό. Αυτό το κόβημα του. 27. Γιατί είμαι εδώ 27. Τι είναι το 27 εδώ? Τέλος το διάλειμμα. Πάμε λίγο προς τα εκεί. Το ακούστηκα. Ήχη. Γιατί από το δωμάτιο μέσα δεν νομίζω να είναι το καρέκλα. Μόνο από εδώ ακούγεται κάτι. Δεν είναι κανείς εδώ. Εδώ τίποτα. Θα περάσω εγώ μπροστά αυτό. Αυτό. Το μικρόφωνο είναι εδώ. Αν ακούτε κάτι, ακούστηκε από εδώ.
Δεν βλέπω κάτι εδώ. Και κοιτάξτε τώρα απόσταση. Εκεί σας δείχνω το music box. Και εδώ δεν με έχει πιάσει. Εδώ, αν περάσει μπροστά από αυτό, θα κάνει αυτόν τον ήχο. Φεύγω εγώ τώρα και μπορείς να περάσεις εσύ μπροστά από αυτό. Άμπερ. Πάμπερ, ναι, θέλει πάνες αυτό να το ακούσεις. Αλλά τώρα ήξερα ότι το έκανα εγώ. Πάμε να αφήσουμε αυτή την κάμερα. Όλοι ξαναδείτε. Άντε να έρθουμε και εδώ, μην πούσουμε κάτι εδώ. Εκτός αν έκανες βήματα εδώ, θα ακούστηκε από αυτό που μου. Πάμε στο πλήρες σκοτάδι. Μόνο ό,τι εκπέμπουν οι συσκευές. Και η οθόνη εδώ της κάμερας. Τώρα μήπως θα μπορείς να έρθεις με επικοινωνία. Καλύτερα. Μήπως θα έρθεις στο σκοτάδι. Το έχουν συνηθίσει σκοτάδι. Θες να μου απαντήσεις. Ποιος ξαγοράστηκε. Από την εξουσία, από τον Άρχοντα. Εντάξει. Εντάξει, γιατί το πες αστεία. Εντάξει. Παιχνίδι. Παιχνίδι. Α, σ' αρέσει σοβαρά δηλαδή. Σ' αρέσει σκοτάδι. Περίοδο. Εντάξει. Η κυρία εκεί. Όχι. Μήπως ξέρεις το όνομά της. Εντάξει. Είμαστε στο πλήρες σκοτάδι. Α, βλέπω μέχρι την οθόνη. Καλά, τόση ώρα το μάτι έχει συνηθίσει. Δηλαδή, ξέρω που πατάω. Ναι, δεν ξέρω που πατάω. Ποιος είσαι. Εγώ είμαι Θεόφιλος. Στόματα πλήρη σκοτάδι. Και έβαλα και τα ER, να πετύχει λίγο καλύτερα. Το ξαναείπαμε, εγώ είμαι Θεόφιλος. Εκτός αν ήρθε και κάποιος άλλος τώρα. Στο δικό σου κόσμο, χωροχρόνο. Είναι κάποιος άλλος εδώ, ήρθε κι άλλος. Έχουμε τον Νικολάη, Μάντισον και τη Μάγια. Μήπως να σας δείξω, κοίτα, άμα πας εδώ. Δεν θέλει. Θα κάνει αυτό. Εδώ. Δουλάπι. Ντουλάπι. Ποιο από τα ντουλάπια, έχει πολλά ντουλάπια. Να έχει ντουλάπι εδώ. Να σε τη βλέπουμε στην κάμερα τώρα εγώ. Τι έχει εδώ, σε αυτό το ντουλάπι. Είναι κάτι εδώ στην κουζίνα. Δεν έχει κάτι εδώ. Με πλήγωσε. Στο ντουλάπι σε πλήγωσε. Ή στο άλλο ντουλάπι από εκεί. Πάμε πάλι μέχρι εκεί. Με παίζεις τώρα, να πας πέρα εδώ. Κάτι, δεν ξέρω. Ποιος σε πλήγωσε. Είναι και το φως της κάμερας. Εγώ τώρα κρυώνω και τα ριζίκια έχουν σκάσει.
Κρύωνα, ξέρω πώς λέγει. Αλλά νεράκι το έβαλε. Φινίρισμα. Φινίρισμα. Εδώ το πώς δεν θέλει φινίρισμα, θέλει γκρέμισμα και χτίσιμο από την αρχή. Με ποιο φινίρισμα μιλάς? Έκατσα εγώ στην γραφεία. Έτσι θα κάνω. Εδώ. Εδώ, ναι. Xbox. Gaming. FM. Σου έχω βάλει και αυτή τη συσκευή. Τώρα μήπως σε βοηθάει. Σε σένα τι? Τα αστέρια μου. Γίναν όλοι, ποιοι γίναν όλοι? Εκπομπή, ποια εκπομπή? Του Νίκου. Πες μου, πού πας? Πού πάω, δεν πάω πουθενά, κάθομαι. Μη μιλάς. Γιατί δεν μιλάω? Σας ενοχλώ. Σας ενοχλεί η παρουσία μου. Πήγα να δώσω μεγάλη τι? Τι θα κάνει παράσταση? Με πλήγωσε. Ποιος σε πλήγωσε? Ξύπνα, ξύπνιος είμαι. Ο μόνος έξυπνος, τι ο μόνος έξυπνος? Δεν βγάζει νόημα, κάτι... Παιδιά, τίποτα. Τίποτα, νάδα. Όπως λέει και Νίκος. Τι να γυρίσω, να γυρίσω την κάμερα, να την γύρισε. Δεν, παιδιά, τίποτα. Τόσες συσκευές εδώ παντού απλωμένες, τόσες συσκευές και τίποτα. Μια νύχτα τι? Ναι, δεν θέλει. Δεν θέλει. Εντάξει, μάθω. Γραφή. Ναι, κραυγή στο ράδιο, γιατί αυτή τη κραυγή. Μα είναι χαμογελάω, παιδιά, δεν έγινε τίποτα. Συγγενέων.
Ναι, παιδιά, τώρα για άλλες κάμερες ο Νίκος θα γελάει στο μοντάζ, γιατί δεν πάτησα ποτέ ρεκ σε αυτήν εδώ. Τώρα για να κάνω ένα outro. Πάμε πάλι την αρχή. Εδώ οι φίλοι του Νίκου και του Άλεξ. Εδώ έχω. Όπως είδατε στο προηγούμενο επεισόδιο με τον Νίκο και τον Άλεξ δεν έγινε τίποτα. Τίποτα. Κατελάχιστα στο διάλειμμα. Έτσι θα εγώ solo μόνος μου, που και εδώ δεν έγινε τίποτα. Διαβερός. Σταμάτησε. Αλλά τώρα αν στο μοντάζ ο Νίκος κάτι άκουσε από κάποιο μικρόφωνο ή κάποια συσκευή που να μην το είδα εγώ, ή αν δείτε εσείς κάτι, γράψτε στα σχόλια κάτω. Προσπάθησα, πρώτη μου solo, θα έρθουν κι άλλες και όσοι το ευχαριστηθήκατε, μπράβο σας. Όσοι δεν το ευχαριστηθήκατε, ξαναδείτε το με ακουστικά. Τρομερή εμπειρία. Ειδικά στη solo. Αυτά από μένα, Θεόφιλος, Hack and Nights. Κάντε like, subscribe, follow, όλα τα σχετικά. Και τα λέμε στο επόμενο.